Βρισκόμαστε στα 1030 μέτρα υψόμετρο, σε μια πλαγιά της Πάρνηθας, και μπροστά μας ξεδιπλώνεται η απόκοσμη και τραχαία όψη του ερειπωμένου κτηρίου του Ξενία. Το κάποτε σανατόριο, ξενοδοχείο και σχολή τουριστικών επαγγελμάτων εγκαταλείφθηκε και έγινε πρόσφορο έδαφος πηλιάτσικου και περιθωριακών δραστηριοτήτων. Το μεγάλο κτίριο του Ξενία στέκεται επιβλητικό και σκοτεινό, σαν ένα σύμβολο απομόνωσης. Απέναντί του υπάρχει το πάρκο των ψυχών, ένα έργο τέχνης από ένα σύνολο ξύλινων γλυπτών από κορμούς δέντρων, που συμβολίζουν τα ανθρώπινα συναισθήματα των ανθρώπων που φιλοξενήθηκαν κατά τις αρχές λειτουργίας του κτηρίου του Ξενία ως σανατόριο. Το πάρκο των ψυχών στέκεται απέναντι από το επιβλητικό, σκοτεινό και ρυπωμένο κτίριο, αντισταθμίζοντας το σκοτάδι του με φως, αποδίδοντας έτσι ένα φόρο τιμής προς τους ανθρώπους που πέθαναν από φυματίωση. Το κτίριο του Ξενία συνδυάζει όλα τα προαπαιτούμενα στοιχεία ενός αρχετυπικά στοιχειωμένου κτηρίου, από την όψη του, την απομονωμένη θέση που βρίσκεται, αλλά και την ιστορία του. Είναι ένα κτίριο αρκετά επιβλητικό, το οποίο πραγματικά σε εκπλήσει την ώρα που παίρνει την τελευταία στροφή ανεβαίνοντας πάνω στην Πάρνηθα, και μπαίνει σε μια διαδικασία υποβολής από εκείνη την ώρα κιόλας, προσεγγίζοντάς το. Και στη συνέχεια, όταν αποφασίζεις ότι έχεις αρκετό θάρρος για να το εξερευνήσεις, αρχίζεις και χάνεσαι μέσα σε αυτό. Γιατί οι διάδρομοι είναι ατελείωτοι. Είναι ίσως η πιο χαρακτηριστική περίπτωση αρχετυπικού κτηρίου που μπορεί κανείς να θεωρήσει στοιχειωμένο εδώ στην Αττική, στην Αθήνα. Γενικά είναι ένα κτίριο που ανάλογα και με την εποχή που θα το πετύχεις μπορεί να σου προκαλέσει και μια διαφορετική ατμόσφαιρα. Πάντα είναι υποβλητικό, αλλά έχει τύχει να βρεθώ εκεί με πάρα πολύ έντονους ανέμους και να ακούς πραγματικά τα πάντα να χτυπάνε, πόρτες, παράθυρα από όλους τους ορόφους να τρίζουν, να ακούς σφυρίγματα και να νομίζεις ότι περνάει τρένο ολόκληρο. Να σύονται όλα δηλαδή, και εκεί νομίζω ότι είσαι σε ένα παιχνίδι σπίτι του τρόμου, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Ή μπορεί να τύχει να πας και να είναι όλη η περιοχή βυθισμένη στην ομίχλη. Εκεί είναι ακόμα πιο επιβλητικό το πράγμα. Αν πας νύχτα και το δεις μέσα στην ομίχλη, ξαφνικά λες πού βρίσκομαι, ας πούμε. Έχουμε κάνει έρευνα και μετά τις συνθήκες και είναι πραγματικά έτσι πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία, γιατί κάνεις μερικά βήματα και δεν βλέπεις τι είναι μετά. Ακούς θορύβους στο βάθος του διαδρόμου και δεν βλέπεις εκεί τι υπάρχει. Ψάχνοντας αναφορές και μαρτυρίες για το κτίριο του Ξενία, μπορεί να πει κανείς ότι κάθε επισκέπτης είχε να πει και από μία. Όπως επίσης είναι ένας προορισμός που ελκύει ερευνητές, που από τις έρευνές τους υπάρχουν ποικίλα αποτελέσματα ως προς τα καταγεγραμμένα φαινόμενα, τα οποία συμβαίνουν στους χώρους του ερειπωμένου κτηρίου. Γενικά είναι ένα κτίριο που έχει και πάρα πολλή ιστορία. Είναι από τα λίγα τόσο μεγάλα κτίσματα τα οποία έχουν ήδη μια ιστορία σχεδόν ενός αιώνα, και όλα αυτά ίσως έχει αποτελέσει δηλαδή ένα χώρο συσσόρευσης ενέργειας, ιστορίας σε όλα αυτά τα χρόνια, έχοντας περάσει μέσα από τη διαδικασία της αλλαγής χρήσης του, που αρχικά ξεκίνησε σαν νοσοκομείο, σανατόριο που επεκτάθηκε, μετά έγινε ξενοδοχείο ή σχολή ξενοδόχων μετά για όσο λειτουργήσε, και πλέον που έχει εγκαταλειφθεί έτσι στην τύχη του, με τις ρογμές που έχει, λαιλατημένο όλο το σκελετό, και έχει καταντήσει να είναι απλά ίσως ένας από τους πιο γνωστούς αστικούς θρύλους της περιοχής μας.
Πέρα από την ιστορία του κτηρίου, κατά τη διάρκεια που ήταν λειτουργικό, υπάρχουν και οι περιθωριακές δραστηριότητες που έλαβαν μέρος στο χώρο του από την εποχή που εγκαταλείφθηκε. Από χρήστες ναρκωτικών, σατανιστές που το χρησιμοποιούσαν για τις τελετές τους, μέχρι και ξύλωμα και πλιάτσικο του εναπομείνοντα υλικού που υπήρχε στο εσωτερικό του. Οι αρμόδιες αρχές έκτισαν με τούβλα όλες τις εισόδους του, στην προσπάθειά τους να κρατήσουν μακριά τους περίεργους επισκέπτες. Όμως κάποιοι γκρέμισαν τα τούβλα και βρήκαν ξανά τον τρόπο να μπουν, αγνοώντας τους κινδύνους που παραμονεύουν. Η ιστορία του κτηρίου αυτού ξεκινάει το 1914, όταν η Ιερά Μονία Σωμάτων Πετράκη προσέφερε στον Ευαγγελισμό έκταση στην Πάρνηθα προς δημιουργία παραρτήματος για την νοσηλεία των φυματικών. Το πολύ καλό κλίμα του βουνού ήταν το ιδανικό για τη θεραπεία της ασθένειας αυτής. Ο κεντρικός δρόμος δεν υπήρχε με τη σημερινή του μορφή. Φτιάχτηκε χειρονακτικά μεταξύ του 1926 και 1930. Το 1910 ο Κώστας Ελευθερουδάκης χάραξε σε μαρμάρινη πλάκα, η οποία τοποθετήθηκε έξω από το κτίριο του νοσοκομείου, την προσευχή στο δάσος, που έγραψε η Μαρία Μπόταση γύρω στο 1900. Ήταν οι εποχές που η φυματίωση θέριζε, με αποτέλεσμα στο σανατόριο της Πάρνηθας να νοσηλευτούν και δύο αξιόλογοι ποιητές μας. Το 1934 ο Γιώργος Κοντζιούλας και από τον Οκτώβριο του 1937 μέχρι τον Απρίλιο του 1938 ο Γιάννης Ρίτσος, όπου κατά τη διάρκεια της νοσηλείας του έγραψε το γνωστό ποίημα «Εαρινή Συμφωνία». Ένα απόσπασμα του ποίηματος έχει γραφτεί πάνω σε μια μαρμάρινη πλάκα μέσα στο χώρο του Πάρκου των Ψυχών. Αγαπούμε τη γη, τους ανθρώπους και τα ζώα, τα ερπετά, τον ουρανό και τα έντομα. Είμαστε κι εμείς όλα μαζί και ο ουρανός και η γη. Εκείνη την εποχή, στις αρχές δηλαδή του 20ου αιώνα, η φυματίωση θέριζε στη χώρα. Σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία της εποχής, κατά τη διάρκεια της δεκαετίας 1899-1908, σχεδόν 10.000 άνθρωποι πεθαίνουν κάθε χρόνο από τη φθήση. Πέρα όμως από τον αργό και βασανιστικό θάνατο που προκαλεί ασθένεια, οι φυματικοί έχουν να αντιμετωπίσουν και τον απίστευτο κοινωνικό στιγματισμό, καθώς οι πάντες, ακόμα και οι γιατροί, τους αποφεύγουν φοβούμενοι την εξαιρετικά υψηλή μεταδοτικότητα της ασθένειας. Κατά την πρώτη 20ετία της λειτουργίας του, 1914-1934, το σανατόριο διαθέτει μόλις 33 κλίνες χωρισμένες σε θέσεις, ανάλογα με την οικονομική δυνατότητα του ασθενή. Έτσι, το 1914, ο ασθενής στην πρώτη θέση καταβάλει νοσήλεια ύψους 480 δραχμών μηνιαίως, ενώ η πιο οικονομική θέση σε κοινό δωμάτιο με άλλους φθησικούς κοστίζει 300 δραχμές. Κατά αναλογία και σύμφωνα με ορισμένες πηγές, ένας εργάτης σε υφαντήριο έπαιρνε περίπου την ίδια εποχή μεροκάματο 8 δραχμών. Συνεπώς μπορούμε να συμπεράνουμε πως η νοσηλεία στο εν λόγω σανατόριο, ακόμα και στις πιο οικονομικές θέσεις, ήταν μάλλον όνειρο θερινής νυκτός για τους περισσότερους ασθενείς. Τα στατιστικά της εποχής δείχνουν ξεκάθαρα πως το σανατόριο της Πάρνηθας, τουλάχιστον μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 1930, δεν φιλοξενούσε περισσότερους από 60 ασθενείς το χρόνο. Τα αντίστοιχα νούμερα για το σανατόριο Σωτηρίας στο Γουδί σοκάρουν.
5.486 ασθενείς κατά τη διάρκεια της ίδιας τριετίας, στιβαγμένοι ο ένας πάνω στον άλλον, αφού το κρατικό και συνεπώς δωρεάν σωτηρία λειτουργεί περισσότερο ως χώρος απομόνωσης των φυματικών, παρά ως θεραπευτήριο. Με την ανακάλυψη της πενικυλίνης το 1950, το σανατόριο πλέον υπολειτουργούσε, με συνέπεια το 1960 να σταματήσει τη λειτουργία του. Τότε Ελευθερουδάκης μετέφερε την πλάκα με την προσευχή του δάσους στο καταφύγιο Μπάφη, όπου υπάρχει μέχρι σήμερα. Στη συνέχεια ο ΕΟΤ έγινε ο νέος ιδιοκτήτης του κτηρίου, όπου και το λειτουργήσε για λίγο καιρό ως ξενοδοχείο Ξενία, με δυναμικότητα 200 κλινών. Η διαρρύθμισή του, που δεν ήταν η κατάλληλη για ξενοδοχείο, και η λειτουργία του Μον Παρνές μάλλον δεν βοήθησαν, και έτσι έκλεισε. Το 1967, ο Οργανισμός Τουριστικής Εκπαίδευσης και Κατάρτισης μεταφέρεται και εγκαθίσταται στο κτίριο της Πάρνηθας. Τουριστικές σχολές λειτουργήσαν μέχρι το 1984, όπου και μεταφέρθηκαν σε σύγχρονες εγκαταστάσεις των σχολών στην Ανάβησο Αττικής. Υπάρχουν πολλά ερωτήματα για το συγκεκριμένο κτίριο. Ψάχνοντας για μαρτυρίες και αναφορές παραφυσικών φαινομένων, οι περισσότερες είχαν να κάνουν με ηχητικά φαινόμενα, όπου συνέβαιναν στο εσωτερικό του. Το μόνο σίγουρο είναι ότι η όψη του κτηρίου, ακόμη και κατά την ημέρα, σε προδιαθέτει ή ακόμα σε προκαταβάλει, αφού, όπως τονίσαμε και στην αρχή, το Ξενία κατά τις παραδοσιακές θεωρίες του παραφυσικού έχει όλα εκείνα τα στοιχεία όπου μπορεί κάποιος να το θεωρήσει στοιχειωμένο. Με λίγα λόγια, πολλά από τα φαινόμενα τα οποία εξετάσαμε μέσω των μαρτυριών είχαν απόλυτα λογική εξήγηση, δεδομένου ότι το συγκεκριμένο κτίριο είναι πλήρως αφημένο στα στοιχεία της φύσης και με πάνω από έναν αιώνα ζωής. Η συστολή και διαστολή των υλικών και ο αποδομημένος σκελετός του είναι αρκετό ώστε να δημιουργεί περίεργους ήχους που να προξενούν την περιέργεια. Πολλές μαρτυρίες δεν είχαν να κάνουν μόνο με παραφυσικά φαινόμενα, αλλά και με περίεργες ανθρώπινες δραστηριότητες, κάτι που κάνει το κτίριο ακόμη πιο επικίνδυνο στον επισκέπτη, δεδομένου ότι όντως για κάποιο διάστημα αρκετά συχνά υπήρχαν υπολείμματα από τελετές μαύρης μαγείας με επίκεντρο το υπόγειο. Ακόμη και μέχρι σήμερα μαρτυρούνται τέτοιου είδους ανθρώπινες δραστηριότητες, αλλά όχι πλέον τόσο συχνά, και μία από τις αιτίες είναι ότι το κτίριο έχει γίνει ένα είδος ατραξιών σε νεαρές παρέες, όπου το επισκέπτονται ακόμη και βραδινές ώρες. Ξεκινήσαμε την ημερήσια έρευνά μας στο τεράστιο κτίριο, έχοντας όμως από πριν επικεντρώσει βάσει των μαρτυριών συγκεκριμένα σημεία, τα οποία θεωρήσαμε ότι χρειάζεται να στρέψουμε το ενδιαφέρον μας. Το πρώτο σημείο που επισκεφθήκαμε ήταν το υπόγειο, όπου η ατμόσφαιρα του είναι βαριά, αφού η σκόνη και η μούχλα είναι το κύριο χαρακτηριστικό του, πέρα από τις παλιές κατεστραμμένες καρέκλες και τα διάφορα κατεστραμμένα υλικά, όπου υπάρχουν διάσπαρτα στο χώρο του. Επίσης, υπήρχαν κάποια σημεία όπου έμπαινε φως κατά τη διάρκεια της ημέρας, αλλά το μεγαλύτερο μέρος του υπογείου παραμένει σκοτεινό. Από το υπόγειο περάσαμε στο ισόγειο και από εκεί στους ορόφους του κτηρίου και παρατηρούσαμε την προχωρημένη αποδόμηση των δομικών υλικών και τα διάφορα γκράφιτι στους τοίχους, αλλά ταυτόχρονα προσπαθούσαμε να εντοπίσουμε τα σημεία ενδιαφέροντος βάσει των πολλών αναφορών που υπάρχουν για το Ξενία. Ένας αστικός μύθος που αναπαράγεται συχνά για το εν λόγω κτίριο είναι για ένα κοριτσάκι που νοσηλευόταν στο σανατόριο, όπου οι γιατροί δεν του είχαν δώσει αρκετό χρόνο ζωής και έχει σαν τελευταία επιθυμία να πιει νερό από την πηγή της Κυράς. Η επιθυμία του μικρού κοριτσιού εισακούστηκε, αλλά η πολύ ωρη διαδρομή από το μονοπάτι εξασθένησε το μικρό κοριτσάκι και έτσι στα μέσα της διαδρομής άφησε την τελευταία του πνοή. Οι αναφορές και οι μαρτυρίες για το Ξενία μιλάνε επίσης και για το φόνο ενός μάγειρα στο υπόγειο κατά τα χρόνια λειτουργίας του ως σανατόριο. Επίσης υπάρχει και μία ακόμα μαρτυρία που αναφέρει ότι το υπόγειο ήταν το νεκροτομείο του σανατορίου.
Διαβάζοντας ακόμη περισσότερες αναφορές, παρατηρούσαμε ότι πολλές είχαν έντονο το στοιχείο της υπερβολής, με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να τις λάβουμε υπόψη. Αλλά πέρα από τη δόση υπερβολής και τις επιπλάσεις που έχει πάρει μια μαρτυρία κατά την αναπαραγωγή της από στόμα σε στόμα, χρειάζεται να κατανοήσουμε και την ατμόσφαιρα που δημιουργεί το κτίριο στο εσωτερικό του και το πώς θα μπορούσε να επηρεάσει έναν επισκέπτη ή ακόμα και έναν ερευνητή. Συνεπώς, χρειάζεται να λάβουμε υπόψη όλους εκείνους τους παράγοντες που έχουν τη δυνατότητα να μας προκαταβάλουν κατά τη διάρκεια της βραδινής έρευνας. Αφήνοντας τον Ξενία πίσω μας, αφού είχαμε τελειώσει την ημερήσια έρευνά μας, πριν αποχωρήσουμε, κάναμε μία στάση στο πάρκο των ψυχών, θαυμάζοντας τα ξύλινα γλυπτά από καμένους κορμούς δέντρων από τη γύρω περιοχή του Ξενία. Το πιο σημαντικό έργο στο πάρκο, όσο και αν φαίνεται αστείο ή θα ακουστεί αστείο, είναι το αυτή. Γιατί για μένα συμβολίζει την καλή είδηση. Γιατί όλοι οι άνθρωποι πάντα θέλουν να ακούσουν το καλό. Το κακό έτσι κι αλλιώς προσπαθούν να το αποφύγουν όλοι σαν είδηση. Και πιστεύω ότι εδώ οι άνθρωποι περιμέναν να είχαν τεντωμένο το αυτί τους για να ακούσουν ότι ανακαλύφθηκε ένα φάρμακο, ότι κάτι τέλος πάντων που θα τους πούλουνε τις πληγές. Το αμέσως επόμενο πολύ σημαντικό έργο που είναι ο Εσταυρωμένος, που συμβολίζει το μαρτύριο που πέρναγαν αυτοί οι άνθρωποι όντας έγκλειστοι στο σανατόριο. Οι άνθρωποι που επισκέφτονται αυτό το χώρο και βλέποντας απέναντι το εγκατελειμμένο κτίριο θα ήθελαν να το σέβονται, γιατί πρέπει να σκεφτούν ότι εκεί μέσα υπέφεραν κάποτε συνάνθρωποι μας. Όσον αφορά τη δικιά μου δημιουργία, το Πάρκο των Ψυχών, όλα τα έργα είναι συναισθήματα. Δηλαδή η θλίψη, ο σταυρός του μαρτυρίου, η προσευχή είναι συναισθήματα που θα είναι διαχρονικά. Απλά αυτό το συναίσθημα που θα ήθελα να έχει όταν φεύγει ο καθένας από εδώ είναι η ελπίδα. Βλέποντας το παράθυρο της ελπίδας και τη λύτρωση, που η λύτρωση είναι και θα είναι πάντα σημαντική στη ζωή μας. Η επιλογή των δέντρων, πέρα από το ότι ήθελα να θυμίζουν την μεγάλη καταστροφή της Πάρνηθας, επέλεξα τα δέντρα γύρω από το σανατόριο, γιατί πιστεύω ότι αφού εδώ ξαπόσταναν οι άνθρωποι, υπήρχαν συναισθήματα, υπήρχαν ερωτικές στιγμές σίγουρα, υπήρχε πολύς πόνος, υπήρχε χαρά μιας επίσκεψης, υπήρχαν φιλίες. Πιστεύω ότι αποτυπώθηκαν όλα αυτά σε αυτά τα δέντρα. Γι' αυτό τα επέλεξα. Πιστεύω ότι αυτές οι ψυχές κάτι άφησαν σε αυτό το μέρο. Δεν ξέρω αν υπάρχουν ψυχές στο χώρο, είναι μεγάλο το μυστήριο της ψυχής, αλλά σίγουρα υπάρχει μνήμη. Η έρευνα του Ξενία πραγματοποιήθηκε μέσα σε 3 νυχτερινές επισκέψεις. Πέρα από τους κινδύνους που κρύβει το κτίριο λόγω της παλαιότητάς του, υπάρχουν και οι κίνδυνοι που αυξάνουν το βαθμό δυσκολίας της έρευνας, λόγω των περίεργων ανθρώπινων δραστηριοτήτων που μπορεί να συναντήσει η ομάδα. Το πρώτο μέλημα της ομάδος είναι εάν υπάρχει ανθρώπινη παρουσία εντός του Ξενία. Επίσης, μέλη της ομάδος παραμένουν εξωτερικά του κτιρίου, ώστε να προειδοποιήσουν τα μέλη της ομάδας που θα βρίσκονται εντός του για τυχόν επισκέπτες. Επίσης, να τονίσουμε ότι το κτίριο στη σημερινή του μορφή δεν έχει καμία σχέση με τη μορφή που είχε την εποχή που λειτουργούσε ως σανατόριο. Η πρώτη βραδινή έρευνα είχε σκοπό διερευνητικό για την ομάδα, δεδομένου ότι τόσο μεγάλα κτίρια χρειάζονται περισσότερο χρόνο στην έρευνά τους, και επίσης μπορούμε να δούμε την διαφορά στην ατμόσφαιρα που δημιουργείται εντός του κτιρίου, ώστε τα μέλη της ομάδος να εξοικειωθούν καλύτερα με το χώρο. Η ομάδα έχει ξεκινήσει να ελέγχει τους χώρους του κτιρίου, ώστε να βεβαιωθούμε ότι ήμασταν τα μόνα άτομα εντός του. Αφού
Αφού ελέγχθηκε το κτίριο, η ομάδα αποφάσισε να ξεκινήσει την έρευνά της από το ημυπόγειο, με πορεία προς το υπόγειο χρησιμοποιώντας μία wide spectrum κάμερα και ένα φορητό εγγραφέα ήχου. Ταυτόχρονα, δύο μέλη της ομάδος θα ερευνούν τους ορόφους του κτηρίου με μία υπέρυθρη κάμερα και ένα φορητό εγγραφέα ήχου, προσπαθώντας να πραγματοποιήσουν κάποια συνεδρία EVP. Σε αυτό το σημείο, και μόλις τα μέλη της ομάδος έχουν προχωρήσει κάποια μέτρα στο διάδρομο του ημυπογείου, στο φορητό εγγραφέα ήχου παρεμβάλλει ένας ήχος που μοιάζει με ομιλία. Ακούγοντας καλύτερα το ηχητικό αρχείο στο συγκεκριμένο σημείο, ο ήχος που παρεμβάλλει ακούγεται σαν παιδική ομιλία. Χαμηλώστε το φωτισμό. Συνεχίζοντας την πορεία μας προς το ημυπόγειο και κατευθύνοντας την κάμερα σε ένα μικρό δωμάτιο που βρισκόταν στα αριστερά της ομάδος, το μικρόφωνο του φορητού εγγραφέα καταγράφει ένα ηχητικό φαινόμενο, όπου ακούγεται σαν μία ομιλία ανδρική να λέει εκεί. Είναι κάποιος ή κάτι σε αυτό το χώρο εδώ μαζί μας? Υπάρχει κάποιος ή κάτι στο δωμάτιο εδώ μαζί μας? Είναι κάποιος ή κάτι εδώ? Μπορείς να χρησιμοποιήσεις μια από τις συσκευές που κρατάω στα χέρια μου. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις τη συσκευή αυτή και να την ανακάνεις να αναβοσβήσει. Είσαι εδώ. Μπορείς να μας δεις. Τέλος συνεδρίας. Είναι κάποιος ή κάποια εδώ μαζί μας, σε αυτό εδώ το χώρο? Ότι είναι εδώ, έχει το ελεύθερο να χρησιμοποιήσει τις συσκευές μας και να δηλώσει την παρουσία του μέσα από τις συσκευές μας.
Ακούστηκε ένας θόρυβος από εκεί. Τα μέλη της ομάδας που βρίσκονται στο υπόγειο αποφασίζουν να αφήσουν ένα EMF και ένα ψηφιακό εγγραφέ με τη Wide Spectrum κάμερα μόνα τους, χωρίς όμως να καταγράφεται κάτι περίεργο, και έτσι συνεχίζουν την έρευνά τους στο ημιυπόγειο και από εκεί στην έξοδό τους από το κτίριο. Την ίδια στιγμή τα μέλη της ομάδας που βρίσκονται στους ορόφους πλέον δυσκολεύονται να συνεχίσουν την έρευνά τους, διότι ο αέρας αρχίζει και δυναμώνει και η θερμοκρασία έχει πέσει στους 3 βαθμούς Κελσίου, αναγκάζοντάς τους να αποχωρήσουν και να οδηγηθούν εξωτερικά του κτηρίου για να συναντήσουν και τα υπόλοιπα μέλη. Η ομάδα μετά το διάλειμμα αποφασίζει να ξεκινήσει κάποιες συνεδρίες με Spirit Box σε σημεία που έχει επιλέξει από την ημερήσια έρευνα, και ένα από αυτά τα σημεία βρίσκεται στο δυτικό μέρος του κτηρίου, στο ημιυπόγειο. Να τονίσουμε ότι στο συγκεκριμένο σημείο κατά τη διάρκεια της ημερήσιας έρευνας είχαμε εντοπίσει απομεινάρια από κεριά που ίσως παραπέμπουν σε κάποιο είδος τελετής. Σε αυτό εδώ το σημείο έχουν κάνει τελετές. Σε ποιον Θεό? Σε δαίμονα? Ναι. Ήταν σανατόριο για θυματικούς. Αν μας βλέπεις, κάνε αυτή τη συσκευή να αποσβήσει. Έλα σε αυτή τη συσκευή και κάντε να αποσβήσει. Που κρατάς το δεξί μου χέρι. Κάντε να αποσβήσει. Δεν θέλει. Δεν θέλει, ναι, δεν θέλει. Θέλετε να αποχωρήσουμε από το χώρο? Γιατί υπέλεξε αυτό το χώρο εδώ? Γιατί? Λοιπόν, το κλείνω το Spirit Box. Έκλεισα και εγώ τώρα. Ωραία, μισό. Μετά από μια παρατεταμένη συνεδρία με το Spirit Box, τα μέλη της ομάδας αποχωρούν για ένα διάλειμμα ακόμη, ώστε μετά να συνεχίσουν την έρευνά τους στους ορόφους του κτηρίου. Τα μέλη της ομάδας μετακινούνται από όροφο σε όροφο, αλλά τίποτα το αξιοπερίεργο δεν συμβαίνει. Επίσης, το υπερβολικό κρύο με τη θερμοκρασία να αγγίζει τους 2 βαθμούς εμποδίζει την παρατεταμένη παραμονή στους χώρους των ορόφων του κτηρίου, και έτσι η ομάδα αποφασίζει να πραγματοποιήσει μια τελευταία συνεδρία με Spirit Box στον 3ο όροφο. Είναι κάποιος εδώ? Είναι κάποιος που πρέπει να μιλήσει μέσω αυτής της συσκευής? Ναι. Μας βλέπετε? Αυτό εδώ το μέρος ήταν στο σανατόριο. Άκουσα τι να ήταν. Άκουσα τι να ήταν. Τι να ήταν. Πρέπει να αποδείξεις. Πάρε μια ιδέα, να πεις εδώ. Δεν θέλει. Η πρώτη βραδινή έρευνα για την ομάδα τελειώνει με πολλές απορίες και ερωτήματα. Ο αέρας αλλά και το υπερβολικό κρύο εμπόδισαν την ομάδα να εφαρμόσει τις μεθόδους της. Το ξενία μας άφησε πολλές απορίες. Στη δεύτερη βραδινή έρευνα οι συνθήκες είναι πολύ πιο διαφορετικές.
Γύρω η περιοχή βρίσκεται σε ηρεμία. Δεν υπάρχει καθόλου αέρας και επικρατεί μια απόκοσμη ησυχία. Το κτίριο στο εσωτερικό του έχει τελείως διαφορετική ατμόσφαιρα από αυτή που είχαμε συναντήσει το πρώτο βράδυ. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι υπάρχει μια αρνητικότητα σαν η ομάδα να μην είναι καλοδεχούμενη. Ό,τι χρειάστηκε να γίνει το πρώτο βράδυ, έτσι και τώρα χρειάζεται η ομάδα να ελέγξει το κτίριο, για να βεβαιωθούμε ότι είμαστε οι μόνοι στο εσωτερικό του, αλλά ταυτόχρονα να υπάρχουν και μέλη της ομάδος εκτός του κτιρίου, ώστε αν υπάρχει κάποιος επισκέπτης να μας προειδοποιήσουν. Τρία μέλη της ομάδος αποφασίζουν να ξεκινήσουν μια αρχική περιήγηση με μια υπέρυθρη κάμερα και έναν φορητό εγγραφέα ήχου στους ορόφους του ερειπωμένου κτηρίου. Ό,τι έχει κάτι που δεν θα μιλάει ξεχωριστά, το μιλάει κανονικά. Ναι. Μιλάω του κανονικά για να ξεχωρίζει την κάμερα. Χάρης μου σε λίγο εδώ το δεξί μου μέρος του κεφαλιού, αλλά δεν είπα τίποτα. Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή καταγράφεται από το φορητό εγγραφέα ήχου ένα ηχητικό φαινόμενο, όπου διαφαίνεται ότι μιλάει μια γυναικεία φωνή να λέει «πρόσεξε». Να τονίσουμε ότι τον φορητό εγγραφέα ήχου τον κρατάει στο δεξί του χέρι ο Γιάννης, όπου βρίσκεται δεξιά του Θοδωρή. Χάρης μου σε λίγο εδώ το... Χάρης μου σε λίγο εδώ το... Χάρης μου σε λίγο εδώ το... Δεξί μου μέρος του κεφαλιού, αλλά δεν είπα τίποτα. Σε αυτό το σημείο καταγράφονται δύο ηχητικά φαινόμενα. Το ένα ηχητικό φαινόμενο καταγράφεται από τον φορητό εγγραφέα ήχου, που αυτή τη φορά τον κρατάει στο δεξί του χέρι ο Θοδωρής, όπου βρίσκεται μπροστά από τον Τάσο, που κρατάει την υπέρυθρη κάμερα. Και το δεύτερο ηχητικό φαινόμενο καταγράφεται και από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας και από το μικρόφωνο του φορητού εγγραφέα ήχου. Προσοχή από τα αριστερά μας. Πώς και μην βιάζεσαι. Καθώς τα μέλη της ομάδας συνεχίζουν την περιήγησή τους στο χώρο, από το μικρόφωνο του φορητού εγγραφέα ήχου καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο, όπου διαφαίνεται μια ανδρική φωνή, σχεδόν φωνάζοντας, να λέει «πρόσεχε ρε». Το συγκεκριμένο ηχητικό φαινόμενο δεν καταγράφηκε από το στερεοφωνικό μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας. Πώς και μην βιάζεσαι. Πώς και μην βιάζεσαι. Πώς και μην βιάζεσαι. Πώς και μην βιάζεσαι. Στο δεύτερο οροφό, το σου αγόρι να σου το story. Ίσως.
Τα μέλη της ομάδας ήδη έχουν κλείσει 40 λεπτά εντός του κτηρίου και αποφασίζουν να μετακινηθούν στο ψηλότερο σημείο του και από εκεί να μετακινηθούν ξανά προς τα κάτω και στην έξοδό του, ώστε να συναντήσουν τα υπόλοιπα μέλη της ομάδας. Να υπενθυμίσουμε ότι κανένα από τα ηχητικά φαινόμενα που μέχρι στιγμής έχουν καταγραφεί δεν έγιναν αντιληπτά από τα μέλη της ομάδας κατά τη διάρκεια που βρισκόντουσαν στους χώρους έρευνας. Τα 3 μέλη που επικεντρώσαν το ενδιαφέρον της ομάδας στους ορόφους θα κάνουν ένα διάλειμμα και η ομάδα πάλι με 3 άτομα θα συνεχίσει την έρευνα, επικεντρώνοντας στους χώρους του ημυπογείου και του υπογείου του κτηρίου. Τα μέλη που εξερευνούν τους χαμηλότερους χώρους του κτηρίου δεν παρατηρούν κάτι το περίεργο και μετά από μισή ώρα έρευνας αποχωρούν. Η ομάδα αποφασίζει να εισέλθει πάλι στο εσωτερικό του κτηρίου με σκοπό να ερευνήσει και πάλι τους ορόφους. Αυτή τη φορά όμως με την είσοδο 5 ατόμων, όπου θα είναι εξοπλισμένοι με μια wide spectrum κάμερα, με μια υπέρυθρη κάμερα και ένα φορητό εγγραφέα και ταυτόχρονα ένα μέλος της ομάδας θα τραβάει φωτογραφίες ανά κάποια διαστήματα. Για παιδιά, και ό,τι κάποιος λέει, θα το λέει κανονική ομιλία. Η ομάδα κινείται μέσα στους ορόφους και αποφασίζει να σταματήσει την περιήγηση με σκοπό να πραγματοποιήσει κάποιες συνεδρίες EVP και κάποιες συνεδρίες με Spirit Box. Μπορείς να δηλώσεις την παρουσία σου σε αυτό το χώρο χρησιμοποιώντας τις συσκευές που περνάμε στα χέρια μας. Μπορείς να πλησιάσεις. Είχαν υπάρξει εδώ πέρα άρρωστοι άνθρωποι? Αν ναι, κάντε να αναβοσβήσει η συσκευή που κρατάω στο δεξί μου χέρι. Ή να επικοινωνήσουμε σε αυτή τη συσκευή εδώ. Είναι κάποιος ή κάτι εδώ? Μας βλέπεις αυτή τη στιγμή? Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή και μετά την ερώτηση του Δημήτρη, στο κάτω αριστερό μέρος της οθόνης της wide spectrum κάμερας εμφανίζονται κάποιες ανομαλίες, όπου η συμπεριφορά τους και το οπτικό αποτύπωμα που αφήνουν τις κάνει να ξεχωρίζουν από τον τρόπο που η σκόνη ή κάποιο έντομο κινούνται σε βίντεο με υπέρυθρο φως. Είναι κάποιος ή κάτι εδώ σε αυτό το χώρο μαζί μας? Μετά τη συγκεκριμένη συνεδρία EVP, η ομάδα αποφασίζει να πραγματοποιήσει μία συνεδρία με Spirit Box. Σε αυτό το χώρο εδώ πέρα έχουν πεθάνει άνθρωποι από φυματίωση, σε αυτό το κτίριο.
Είσαι εδώ κοντά μας. Είσαι άντρας ή γυναίκα? Είσαι εδώ κοντά μας. Ναι. Μας βλέπετε? Ναι, καθαρά. Σε ενοχλούμε εδώ πέρα? Στη συγκεκριμένη στιγμή, το μικρό φορητό ηχείο που λειτουργεί με επαναφορτιζόμενη μπαταρία ξαφνικά σταματάει να λειτουργεί. Στην προσπάθεια μας να κατανοήσουμε τι ακριβώς συμβαίνει, παρατηρήσαμε ότι είχε κυριολεκτικά αδειάσει η μπαταρία του ηχείου, με συνέπεια να συνεχίσουμε χρησιμοποιώντας το ενσωματωμένο ηχείο του Spirit Box. Να τονίσουμε ότι πάντα πριν από κάθε έρευνα, ο εξοπλισμός μας ελέγχεται ότι είναι πλήρως φορτισμένος και λειτουργικός. Το συγκεκριμένο ηχείο με πλήρης μπαταρία μπορεί να λειτουργεί σε μέγιστη ένταση για πάνω από 3 ώρες και στη συγκεκριμένη συνεδρία Spirit Box δεν άντεξε η μπαταρία για πάνω από 3 λεπτά. Δεδομένου ότι στην πρώτη βραδινή έρευνα του Ξενία δεν αντιμετωπίσαμε κανένα πρόβλημα. Η ομάδα αποφασίζει να πραγματοποιήσει μια τελευταία συνεδρία με Spirit Box σε ένα δωμάτιο του 3ου ορόφου. Σε έχουν καλέσει εδώ μέσα? Θέλεις να φύγουμε από εδώ? Θέλεις να φύγουμε? Τώρα. Καλώς φεύγουμε από το χώρο. Η δεύτερη έρευνα λαμβάνει τέλος για την ομάδα και οδηγείται προς την έξοδο του ερειπωμένου Ξενία. Αλλά ακόμη τίποτα δεν έχει τελειώσει. Η ομάδα θα χρειαστεί να πραγματοποιήσει και μια τρίτη βραδινή έρευνα. Βλέπω τώρα τα τελευταία χρόνια, δεκαετία θα έλεγα, που φυσικά έχει εξελιχθεί και ο εξοπλισμός ο τεχνικός, είναι πιο προσβάσιμος οικονομικά και από πολλές απόψεις, και πολλές ομάδες ερευνητών που πηγαίνουν κατάφορτοι με κάμερες, με ανιχνευτές, με Geiger, με δεν ξέρω τι, ειδικές ας πούμε συσκευές, σε φημολογούμενα ως στοιχειωμένα σπίτια ή χώρους κλπ. Και καταγράφουν, έτσι, αυτό είναι γεγονός, έχουν καταγραφεί ένα σωρό φαινόμενα αρκετά εντυπωσιακά πολλές φορές, και ακουστικά και οπτικά και άλλα. Όμως, ίσως, κάνοντας και μια αναδρομή σε παλιότερες εποχές, τις δικές μας, αν επιτρέπετε, σε αρχαίες ίσως, προϊστορικές, όπου δεν είχαμε όργανα, δεν είχαμε τίποτα κι άλλα, καμιά κάμερα να έφερε κανένας με φιλμ αναλογικό, χημικό, κάνα θερμόμετρο, να φτιάξει κανείς κάνα μαγνητόμετρο της κακιάς ώρας για να πιάσουμε υποτίθεται διακυμάνσεις, μια πηξίδα. Όμως ίσως, και το λέω αυτό με καμία διάθεση νοσταλγίας ή έτσι αναπόλυσης, ότι τότε μπορούσες να πιάσεις πιο πολύ το τι κρύβεται, το τι υπάρχει σε ένα τόπο, σε ένα χώρο, παρά σήμερα που είσαι εξοπλισμένος με 15.000 συσκευές και πηγαίνεις με μια τεχνολογική πανοπλία, η οποία ίσως σου απαγορεύει να δεις, να πιάσεις μάλλον, να αντιληφθείς με το βαθύτερο εαυτό σου το τι πραγματικά συμβαίνει εκεί. Μου θυμίζει εκείνη τη διαφήμιση παλιά που είχε στην τηλεόραση που εξετάζει κάποιο το λινακό σε έναν τύπο τη βαλίτσα και πίσω περνάνε λαθρέα αυτοκίνητα, λαθρέα ναρκωτικά, ας πούμε κλπ. Ενώ γιατί αυτός είχε στρέψει την προσοχή του στον τύπο ο οποίος είχε μια τη βαλίτσα. Λοιπόν, άπαξ και δεν πλησιάζει ένα τόπο, ένα χώρο που είναι παράξενος, στοιχειωμένος εντός εισαγωγικών ή οτιδήποτε άλλο, και δεν έχει ανοιχτό μυαλό και έχει φοράσει μια τεχνολογική πανοπλία, τότε δύσκολα, ακόμα και να καταγράψεις κάποιο φαινόμενο, θα καταγράψεις στατιστικά. Δεν πιάνεις την ουσία του θέματος, δηλαδή κάπου χάνεις το παιχνίδι. Κάπου γιατί τι είναι τελικά την έρευνα, γιατί δεν κάνουμε το παραφυσικό, όλοι εμείς που ασχολούμαστε κατά βάση, γιατί ψάχνουμε να βρούμε κάτι άλλο, κάτι παραπάνω. Όχι να το τεκμηριώσουμε απαραίτητος, αλλά για να ζήσουμε και να διευρύνουμε την αντίληψή μας. Όταν λοιπόν πας κάπου το οποίο, σε ένα σημείο, σε ένα χώρο που σου
παρέχει τη δυνατότητα διεύρυνσης της αντίληψης και της συνείδησής σου και εσύ αντί να το κάνεις αυτό, έχεις μια τεχνολογική πανοπλία που σε εμποδίζει, τότε χάνεις το παιχνίδι. Δηλαδή, μπορείς να έχεις κάποια στοιχεία και να κάνεις μια ωραία εκπομπή, αλλά θα έχεις χάσει ίσως κάτι βαθύτερο. Αυτή τουλάχιστον είναι η δική μου άποψη. Όλα έχουν και τη σημασία τους. Όταν ξέρεις, και θα το ξέρεις και ο ίδιος από τις έρευνες, ότι υπάρχουν φορές που θέλεις πραγματικά να νιώσεις και να ζήσεις την εμπειρία και την ίδια στιγμή το ερευνητικό κομμάτι σε αναγκάζει να γίνεσαι τεχνοκράτης και να λες θα βγάλω εδώ φωτογραφίες, θα βάλω τον καστόφωνο, θα κάνω να δείξω. Δηλαδή σε κάποιες φάσεις κατά ντούμη η αλήθεια είναι πολύ έτσι γκατζετάκηδες. Καλό είναι να υπάρχουν όλα αυτά τα βοηθητικά μέσα, γιατί ουσιαστικά είναι και αυτό που θέλει ο καθένας. Αν σε ενδιαφέρει η καταγραφή, αναγκαστικά η καταγραφή θα γίνει με κάποια μέσα. Αν η καταγραφή γίνει με το μυαλό σου, τότε δεν θα μπορείς να το δείξεις στους άλλους. Δεν θα μπορούν οι άλλοι να καταλάβουν ή να σε πιστέψουν ή κάτι. Βέβαια, σαν προσωπικό βίωμα έχει τη σημασία του, έχει την αξία του. Νομίζω ότι καλό είναι να υπάρχει μια ισορροπία. Δηλαδή να υπάρχει και η προσπάθεια σωστής καταγραφής με αντικειμενικά κριτήρια και μέσα, αυτά που χρησιμοποιούμε με τις ιδιαίτερες κάμερες ή αν θες με μηχανήματα καταγραφής ήχου. Αλλά και απ' την άλλη δεν πρέπει να στερούμε και από τον εαυτό μας τη δυνατότητα να ζήσει και λίγο, να φουγκραστεί το χώρο από μόνος του και να προσπαθήσει δηλαδή να έχει αυτή την επικοινωνία. Η ομάδα μας είναι έτοιμη για την τρίτη και τελευταία βραδινή έρευνα του Ξενία. Στο μέρος υπάρχει ηρεμία, τόση ώστε να σου προκαλεί το συναίσθημα της απομόνωσης υπό το φως του φεγγαριού. Η ομάδα ήδη έχει πραγματοποιήσει 2 βραδινές έρευνες και εισέρχεται στο ρυπωμένο Ξενία για να πραγματοποιήσει και την τρίτη βραδινή έρευνα. Οι δυσκολίες των πρώτων 2 ερευνών λήφθηκαν υπόψη, όπως και τα σημεία που χρειαζόταν να βελτιώσουμε, πάντα σύμφωνα με τις δυσκολίες που παρουσιάστηκαν. Η ίδια διαδικασία που εφαρμόστηκε στις πρώτες 2 έρευνες εφαρμόζεται και τώρα, με την ομάδα να έχει μέλη της εκτός του κτηρίου, ώστε να προειδοποιήσουν τα μέλη που θα είναι στο εσωτερικό του, σε περίπτωση που υπάρξει κάποιος επισκέπτης. Είπε το όνομα μου. Όχι. Πλάκα κάνετε. Όχι. Οξυγιανή. Οξυγιανή. Δεν είπε κανείς τίποτα. Φίλε, ακούγονταν πριν. Συστήρισε κάποιος το όνομα μου. Όχι. Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας αλλά και του φορητού ψηφιακού εγγραφέα καταγράφουν μια ομιλία να αναφέρει το όνομα του μέλους της ομάδας που κρατάει την υπέρυθρη κάμερα. Είπε το όνομα μου. Όχι. Πλάκα κάνετε. Όχι. Οξυγιανή. Δεν είπε κανείς τίποτα. Φίλε, ακούγονταν πριν. Συστήρισε κάποιος το όνομα μου. Όχι. Μα δεν έχεις καθόλου γιατί τώρα... Θα ξέρω το όνομά μου. Η ομάδα συνεχίζει προς τον τελευταίο όροφο του κτηρίου, όπου θα έρθει αντιμέτωπη με μια σειρά ηχητικών φαινομένων, τα οποία θα κλονίσουν τη συνοχή της ομάδος.
είναι. Εντάξει. Τι έπαιξε. Μόλις το έλεγα. Κάποιος φίλε αισθάνομαι ότι μας παρακολουθεί από πίσω. Πριν τελειώσω τη φράση αυτή, έπεσε πέτρα. Σε ποιο σημείο έγινε Τάσο? Σε ποιο σημείο έγινε Τάσο? Εδώ. Εδώ το έλεγα. Και από εδώ όπως την πέτρα. Ωραία. Κανείς δεν είναι. Και να προσθέσεις. Για σβήστε τελείως φωτισμό. Για σβήστε τελείως φώτα. Εκεί είναι το λίγο. Ακίνητα, στις πίσω. Κράτη. Δεν φοβόμαστε. Δεν πάμε πουθενά. Είναι κάποιος εδώ που πετάει πέτρες. Το άκουσες? Ναι. Γιάννη. Καλώς. Λοιπόν, πάμε προς τα κάτω. Σιγά. Το μέλος της ομάδας που κρατάει την υπέρυθρη κάμερα παροτρύνει τα υπόλοιπα μέλη της ομάδας να προχωρούν σιγά σιγά για λόγους ασφάλειας και ακριβώς μετά τη λέξη σιγά ακούγεται μια βαριά απόκοσμη φωνή. Σιγά. Τα μέλη της ομάδας χρειαζόντουσαν να κάνουν ένα διάλειμμα. Η ομάδα μετά το διάλειμμα αποφασίζει να ερευνήσει τους χώρους του ημυπογείου και του υπογείου. Περιμένουμε εδώ λίγο. Και πάμε σιγά προς τα δω.
Σε αυτό το σημείο καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο, όπου διαφαίνεται μια γυναικεία ομιλία να λέει σιγά. Είναι πάλι το πίσω μέρος του. Είναι κάποιος εδώ? Ήταν αίθουσα για διδασκαλία εδώ πέρα? Για τουριστικά επαγγέλματα? Είχε μαθητές εδώ? Είχε μαθητές εδώ? Είχε μαθητές εδώ? Είχε μαθητές εδώ? Παγρούμε. Το Ξενία δεν είναι απλά ένα ρυπωμένο κτίριο σε μια απομονωμένη θέση. Κρύβει κάτι βαθύτερο που έχει να κάνει με τη μακρά ιστορία που έχει ως κτίριο. Οι διάφορες φάσεις λειτουργίας του και οι δραστηριότητες εντός του μετά την εγκατάλειψη του έχουν προσδώσει ένα πολυεπίπεδο χαρακτήρα σαν χώρο που χρειάζεται πολύ κόπο και χρόνο ώστε να μπορέσει κανείς να τον ανακαλύψει και να τον χαρτογραφήσει. Η ομάδα μας προσπάθησε να το πράξει. Η επιμονή μας όμως μας έφτασε στα όρια, με συνέπεια να υπάρξουν στιγμές όπου κλονίστηκε η ψυχραιμία και η συνοχή της ομάδος. Παρ' όλα αυτά βρήκαμε τον δρόμο μας μέσα από τις δυσκολίες που παρουσιάστηκαν κατά τη διάρκεια και των 3 πολύ ώρων βραδινών ερευνών. Εμείς θα συνεχίσουμε στο ταξίδι στο άγνωστο, οδηγώντας τους εαυτούς μας νότιο-ανατολικότερα. Επίσης, οφείλουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους ανθρώπους που στήριξαν, στηρίζουν και θα συνεχίσουν να στηρίζουν την προσπάθειά μας. Ευχαριστούμε.